Για χαρά, podcast αρισπή από το φύλαθλο προς το φύλαθλο, με σχόλια για το ρεπορτάζ του Ολυμπιακού. Καταρχάς, καλωσορίζω όσες και όσους ακούτε για πρώτη φορά και είσαστε πολιτισμένες ή πολιτισμένοι και χαιρετίζω εννοείται θαμώνες της μόνης εκπομπής που ανεβαίνει καθημερινώς και αφιλοκερδός από μεγάλη αγάπη και απαράμιλο πάθος για την ομάδα του Ολυμπιακού, ώστε να κριτικάρω, να σχολιάζω, να αναλύω, να λέμε εδώ αλήθειες, να ανταλλάσσουμε απόψεις μέσω των σχολείων σας από κάτω, όσο αντικειμενικά και αμεροληπτά γίνεται, διότι αλλιώς τις κάνουμε κακό της ομάδας μας και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το θέλουμε νομίζω, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, τι νομίζω, είμαι σίγουρος. Άρα λοιπόν εδώ θα ταχώνουμε, θα κράζουμε, θα τα λέμε. Γι' αυτό και στηρίζουν δυνατά οι εξαιρετικοί ακροατές, Λευτέρης Πανός, ειδικά που χωρίς εκείνον δεν θα υπήρχε καν εκπομπή, Παύλος μου, αλλά και τα μέλη του καναλιού, πρόσεξε, τα οποία έτσι και τα εκτιμώ ιδιαίτερα, τους ευχαριστώ όλους από καρδιάς. Πάμε τώρα όμως στο διατάφτα, δηλαδή στα θέματα της ομάδας μας. Κοίταξε, σε ΠΑΕ και ΚΑΕ, είναι τώρα λένε πιο κοντά από ποτέ ο εικονιζόμενος ο Ρόκα για Ολυμπιακό να κλείσει, να υπογράψει, αναμένουμε. Κοίταξε, μας τα έχει πρίξει και ο Ρόκα, αλλά και η διοίκηση κυρίως κλασικά του Ολυμπιακού. Και προσωπικά δεν ξέρω κανέναν Ολυμπιακό ο οποίος να είναι ενθουσιασμένος με αυτή τη μεταγραφή, εφόσον πραγματοποιηθεί όντως. Κοίτα όμως, μπορεί να τυχαίνει. Σίγουρα θα υπάρχει ένα μικρό ποσοστό το οποίο πηγαίνει με τα νερά της διοίκησης και θα πει ότι είναι τρομερός παίκτης και περιμένει τα καλύτερα. Κοίτα, μακάρι εμείς να διαψευστούμε, η πλειοψηφία του κόσμου δηλαδή, και όντως να είναι παιχταράς ο τύπος, ο οποίος έχει ένα θετικό. Δεξιά και αριστερά στο στενό του περιβάλλον έλεγε συνέχεια ότι προτιμά Ολυμπιακό. Και αυτό διότι δεν έχει άλλη ομάδα που να ενδιαφέρεται για εκείνον καλύτερη. Εντάξει, αυτή είναι η αλήθεια. Σου λέει εδώ τώρα ευκαιρία είναι να φύγω από εδώ, αφού υποβιβάστηκε αυτή η ομάδα η Χιρόνα, κατάλαβες, που είναι λεφτού, δεν έχει ανάγκη, είπαμε, ανήκει στο group της Manchester City. Γενικά ο Μαρινάκης προσέχει και κάνει συμφωνίες, εκεί κλείνει και νταραβέρια, να το πούμε λαϊκά, με την αφρόκρεμα της Ευρώπης, του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου. Αυτό να λέγεται, εγώ τα λέω όλα εδώ πέρα. Γι' αυτό και θα σου πω ότι τη στιγμή αυτή που μιλάμε όσον αφορά τον Αντρέ Λουίζ γίνεται φάση πληστηριασμού, ώστε να δει ποια ομάδα θα σκάσει τα περισσότερα. Εντάξει, αυτό είναι το οποίο τρενάρει τη φάση. Ενώ του Στάνιτς, από ό,τι έχω μάθει, τρενάρει διότι το παιδί ζητάει κάπου 1,5 εκατομμύριο ανά έτος και κρίνει η διοίκηση του Ολυμπιακού ότι αυτά είναι πολλά. Κοίταξε, αυτός ο ίδιος σου λέει ότι εγώ πέταξα πολλά γκολ πέρυσι στην Ευρώπη, κορυφή, μαζί με Ζεσούς της Nottingham Forest και θα με τα σκάσεις δηλαδή. Ενώ ο Ολυμπιακός σου λέει εσύ έπαιζες μπάτς κατόπολα και Ερυθρό Αστέρα και τέτοια και τώρα Λουντογκόρετς. Δεν έχεις πάει εκτός Βαλκανίων να σε δούμε, κατάλαβες. Και έχει δίκιο η διοίκηση σε αυτό, αλλά για μένα να ασχοληθεί με κάτι άλλο εφόσον ο παίκτης αυτός όντως δεν κουμπώνει κιόλας με τη φιλοσοφία του Βάσκου όσον αφορά πίεση ψηλά. Αυτό είναι το θέμα. Άσε κιόλας που έχω προβληματιστεί ιδιαίτερα, θα έλεγα προσωπικά, με τη θέση του δεξιού back. Εκεί ο Μαφέο βλέπω ότι δεν κάνει για Ολυμπιακό από ό,τι φαίνεται για το επίπεδο. Λίγα πράγματα, βέβαια είναι νωρίς να το κρίνουμε το παιδί, αλλά είπαμε, άμα ήταν ο παιχταράς θα φαινόταν με τη μία. Λέω εγώ τώρα. Και δεν έχει να κάνει με το ότι το παιδί είναι κοντός ή βραχής όμως αν προτιμάς, όπως λένε οι δημοσιογράφοι, διότι έχουν περάσει κι άλλοι τέτοιοι παίχτες στα ακραία back του Ολυμπιακού μας, οι οποίοι ήταν και αλτικοί, είχαν και τοποθετήσεις σωστές κτλ. Εντάξει, δεν χρειάζεται να λέμε τώρα ονόματα, Ελαμπντελαούι και τέτοια. Λοιπόν, γι' αυτό για μένα φέρτε σοβαρό δεξί back, αλλά και αριστερό, και να απολυθεί κάποιος επιτέλους. Τι γίνεται, ειδικά με τον Ορτέγκα, επιτέλους, τι γίνεται ακόμα? Πάντως κάτι έμαθα για επιλογή Βάσκου στο δεξί back, κι άλλος δηλαδή επιλογή Βάσκου, άρα καταλαβαίνεις Ισπανός θα είναι, εφικτή περίπτωση, βατή, οικονομική. Ο Κλέιτον μην ξεχάσω να πω, τώρα που το θυμήθηκα, μένει εκτός λέει για 10 μέρες. Λες να πάρει άλλα 5-6 κιλά σε αυτό το χρονικό διάστημα. Είδομεν με γιώτα ωμέγα. Για τη θέση πάντως αυτή, για το εννιάρι δηλαδή, εφόσον ξεφορτωθούμε τον Κλέιτον, θα έρθει παίχτης ο οποίος έχει περάσει κάποτε από ελληνικό πρωτάθλημα, ο οποίος είναι και σχετικά καλός, έτσι μου λένε. Τώρα όνομα ακριβώς δεν θα πούμε από τώρα, καλύτερα μην εκτεθούμε. Και το λέω επειδή προφανώς και θέλει και ο Γιάρεμτσουκ να αποχωρήσει, που ξαφνικά τον γκράζουν επειδή έχασε μια ευκαιρία με τη Λέοβεν. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Είπαμε, εντάξει. Εδώ λέμε θεοποιούν μέχρι και το Στουρνάρα, υπερβολές, για μια απόκριση που έκανε
που η μπάλα πήγε κατά πάνω του. Αλίμονο. Δεν λέω κάτι για το παιδί. Δεν έχω κάτι μαζί του. Απλά σου λέω ότι δεν είναι και πώς το λένε, ο Γιασίν. Αλίμονο. Και εμείς ως κόσμος δεν είμαστε παράλογες και παράλογοι. Δεν έχουμε την απέτηση να είναι η ομάδα από τώρα έτοιμη. Αλλά κάποιες αδυναμίες κάνουν μπάμε και φαίνονται. Ξυπνάτε. Είναι και παρόμοιες με πέρυσι. Άντε μπράβο. Δεν τα βλέπετε δηλαδή. Τα ίδια θα λέμε. Και εφόσον πωληθεί ο Μουζακίτης τελικά όντως, που το παιδί από τότε που πήρε το βραβείο Golden Boy, τίποτα, άραξε. Εφησυχασμός, όλα καλά. 1, 2, 3, οπ, το ρίξε στο σορολόπ, κατάλαβες. Αυτή είναι η αλήθεια, δεν το λέει κανείς όμως. Από τότε, για σκέψου το καλά και θα με θυμηθείς, θα πεις, πάλι έχει δίκιο ο Άρης. Λοιπόν, θα πρέπει να φέρετε 2 παίχτες, 2 οχτάρια, αφού δεν παίζει με δεκάρι ο άλλος, 2 οχτάρια έστω, αλλά να είναι δημιουργικοί παίχτες, διότι τώρα έχεις καταστροφής μόνο. Έσε, Σιπιόνι, Γκαρθία που ούτε καν τον υπολογίζω επειδή τον έχουν πάρει τα χρόνια, βλέπεις. Δεν βγάζει ούτε 10 λεπτά. Εντάξει. Βάλε και το Φίλι που είναι νεαρός, έχει δυνατότητες, αλλά είπαμε θέλει χρόνο κι αυτός, με ρέγουλα. Λοιπόν, κατά τα άλλα, βγήκε προς τα έξω το ότι έκανε πρόταση ο Ολυμπιακός στη Σεντετιέ για το Νταβιτασβίλη, το διεθνή Γεωργιανό, τον Μπεχταρά, αλλά αυτοί τώρα από 15 ανέβηκαν στα 20. Φαντάσου, ο Ολυμπιακός πρόσφερε πολύ λιγότερα, οπότε αυτοί γέλασαν εκεί και φυσικά αρνήθηκαν την πρόταση. Όντως πάντως είναι πολύ καλύτερος παίκτης αυτός από Ρόκα, από όλους αυτούς που ακούγονται. Αλλά κοστίζει το καλό το πράγμα, τι να κάνουμε. Εδώ δεν βλέπεις η Kansas City. Θέλει πακέτο, Μοχάμετ Σαλάχ και φυσικά Αντρέ Λουίς από Ολυμπιακό, κατάλαβες. Να φτιάξει ομάδα. Μέχρι και η Κάλιαρη θέλει στρεφέτσα, η οποία Κάλιαρη όμως θα πρέπει να σκάσει λεφτά στον Ολυμπιακό, διότι ξέρουμε ότι είναι απαιτητικός ιδιαίτερα. Ο πρόεδρος εδώ, βέβαια, όχι μόνο της Λουντογκόρετς, εντάξει, που αυτά τα λέει κανείς, δεν τολμούν. Όπως και δεν λένε ότι η ομάδα μας είναι για παίχτες τύπου Ινμπαμ Χουάν, παιχταράδες δηλαδή εκεί στο κέντρο, διότι αυτό το παίχτη ας πούμε τώρα από Φέινορντ, τον κυνηγάνε, μπας και τον αγοράσουν και η Πόρτο, αλλά και η Μοντερέι Μεξικού, όπου εκεί είναι προπονητής πλέον ο αποτυχημένος στη Σεβίλη πρώην προπονητής της ΑΕΚ ο Αλμέιδα. Και εσύ ο Βάσκος δεν αρκεί το να ζητάς σε προπονήσεις από τους παίχτες να κάνουν καλύτερα τελειώματα ή να δημιουργούν περισσότερο. Πρέπει να έχεις τα υλικά για να το κάνεις αυτό. Με αυτούς τους παίχτες λίγα πράγματα. Δύσκολα τα πράγματα. Επίσης έμαθα για δημοσιογράφο ο οποίος είπε χαρακτηριστικά ότι θέλει τον Ελκαμπή, λέει, ως βασικό Ολυμπιακό φέτος, δεν και καλά. Τόσο σίγουρος είσαι. Καλά, κοίταξε, άμα ήταν ο Καμπή του 25, πάει στο διάλογο, ναι, να το δεχτώ. Αλλά του 26, από πρώτου και μετά, εντάξει τώρα δεν νομίζω, μην τρελαθούμε. Εσύ θες να κάνεις κακό στον Ολυμπιακό, λες και θες να κάνεις σαμποτάζ στην ομάδα μας. Δεν κατάλαβα. Όχι, θα φέρουμε καλύτερο από αυτόν. Και θα είναι σε αυτό στον πάγκο αφού τον κράτησε με τόσα λεφτά. Τι να κάνουμε τώρα. Και αυτός μεγαλώνει, γενικά όλες και όλοι μας. Σκέψου επίσης Βάσκο, μπας και βάλει στο Φορτούνι στη φυσική του θέση, έστω για δοκιμή να δεις τι θα σου προσφέρει. Εντάξει είμαστε, στον άξονα, δεκάρι, κανονικό κλασικό. Ναι, ξέρω αυτό είναι ουτοπία, ζητάω πολλά από το Βάσκο, ο οποίος, εντάξει τώρα κοίταξε, δυστυχώς για μας δεν είναι και ο πιο απαιτητικός προπονητής του Ολυμπιακού όσον αφορά μεταγραφές. Είναι απαιτητικός μόνο για τον αριθμό παιχτών, για την ποσότητα. Δηλαδή θέλει οι παίχτες το πολύ να είναι 25-26. Και αυτό το πετύχει, έτσι, σταδιακά, θα δεις, θα φύγουν πάρα πολλοί παίχτες, πιο πολλοί θα φύγουν από ότι θα έρθουν. Βέβαια. Θα με θυμηθείς όταν ξανανεύουν Ολλανδία, 15 του μηνός τώρα, μεθαύριο, φυσικά και κάποιοι παίχτες δεν θα ακολουθήσουν την αποστολή. Βέβαια και θα μείνουν εδώ Αθήνα και βλέπουμε. Και εσείς οι δημοσιογράφοι, σταματήστε επιτέλους να λέτε ψέματα και να κρύβετε πράγματα που δεν συμφέρουν. Μην είσαστε συμφεροντολόγοι. Πείτε την αλήθεια, πείτε ότι η Λέουβεν τερμάτισε 12η πέρυσι. Πείτε τα, δεν είναι καμιά ομάδα σοβαρή. Μην τρελαθούμε. Στα φτερά, δηλαδή στα εξτρέμ προσωπικά, δεν είμαι ευχαριστημένος εγώ, μην νομίζεις, με Ρόκα και Ζώτα Σίλβα. Θα ήθελα κάτι άλλο, διότι σκέφτομαι κιόλας ότι έχω και το χασογκόλι του Μαρτίνς. Βέβαια, δεν τον κάνω παιδάκι μου. Άμα χάνει τα γκολ συνέχεια και με εκνευρίζει, ναι σου λέω, έχει κοντέψει να σπάσω τηλεόραση. Που σου έκανε σε ένα Μαρινάκι πρόταση, έμαθα η Κράσνονταρ με 4 εκατομμύρια αυτοί. Κορόιδα, οι Ρώσοι έχουν λεφτά εκεί, πετρέλαια, λοιπόν, καλά τώρα όχι τόσο. Τέλος πάντων, γιατί δεν τον έδωσες εκεί, δεν κατάλαβα, να γλιτώσουμε. 2,5 έσκασες εσύ να τον αγοράσεις και μάλιστα ήταν πιο νέος τότε με τα 2,5 αυτά. Αλλά από τραυματισμό, το τονίζουμε αυτό, από Μονακό. Βέβαια, αυτό το εκμεταλλεύτηκες και σου βγήκε λίρα 100.
Ευτυχώς δεν σου βγήκε Γκάρι Ροδρίγες, ο οποίος ήταν συνέχεια τραυματίας. Αυτά κάνετε. Φέρνετε στην Ελλάδα τραυματιάκηδες. Παίχτες που είναι επιρρεπείς σε τραυματισμούς σε καλή τιμή. Εντάξει είμαστε. Που αυτός ο Ραστάτζης, ο Μαρτίνς, ήταν χάλια πέρυσι εντός Ελλάδος. Όταν λέω χάλια το εννοώ, έτσι. Επειδή δεν έβρισκε χώρους, ενώ στην Ευρώπη φαινότανε και σου πέταξε και γκολάκια σημαντικά, διότι είχε χώρους, έβρισκε, είχε πέλαγος και έκανε τη δουλειά. Και ο Λουίς τα ίδια, αυτά έχει ανάγκη. Είδες, βρήκε και ανοιχτό χώρο, έκανε γκολάρα με τη Λεόβεν, κατάλαβες. Ενώ και αυτός ο Μπρόζοβιτς ζητάει 3,5 εκατομμύρια ανά έτος, ελεύθερος, ορίστε. Υπάρχουν και άλλες επιλογές όμως στο κέντρο. Ο άλλος, ο Άμραμπατ, τα ξέρουμε, δύσκολη περίπτωση, αλλά υπάρχει εκεί ένας διάβλος επικοινωνίας, διότι ο Γιάννης ο Παπαδόπουλος έχει καλή σχέση με τον αδερφό του, τον Ορντίν δηλαδή που έπαιζε στην ΑΕΚ, βεβαίως, όπως τα ακούς. Και μέσω εκείνου ο Ολυμπιακός κάνει και τον Ταραβέρι, τον Άρη άκου. Και να σου πω και το άλλο, κρατάει κακία ο Μαρινάκης στην Μπενφίκα και είναι δικαίωμά του, έτσι. Και εγώ στη θέση του ίσως έκανα το ίδιο, διότι προσέγγισαν τον παίχτη το Γενάρη και όχι την ομάδα, τη Ρίο Άβε δηλαδή. Άρα λοιπόν δεν πάει με τίποτα Μπενφίκα. Ή θα πάει Αμερική ή στη χειρότερη Πόρτο, λέμε τώρα. Που η Πόρτο είναι εκεί ανταγωνίστριά της. Και θέλει και αυτή να της κάνει ζημιά. Όπως εδώ πέρα εμείς ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός δίνουμε μάχες. Τώρα που λέω για Παναθηναϊκό. Έριξε τριάρα στη Grasshoppers εκεί ο Ελβετίας. Εντάξει, κοίταξε. Καλός παιχτάκος ο Ετιέν Καμαρά. Αλλά κατά τα άλλα, με Τσιριβέγια, με ξέρω εγώ Τσέριν πώς λέγεται, και Σιώπη στο κέντρο, δεν σηκώνει καμία ομάδα του κόσμου, έτσι. Όχι μόνο του κόσμου, του γαλαξία, πρωτάθλημα. Στα ίσα. Και ας είναι σοβαρό καλό παιδί ο προπονητής ο Νίστρουπ, αυτά να λέγονται και ηθικό, αυτό έχω καταλάβει εγώ, μαγιά του, αλλά είπαμε. Θες κι άλλα πράγματα και παρασκήνιο 0 ο Παναθηναϊκός. Ενώ και ο ΠΑΟΚ έχασε με 2-3 από την Τβέντε, ορίστε αυτά βλέπει ο Μαρινάκης, σου λέει γιατί να σκάγω λεφτά να αγοράζω παιχταράδες ακριβούς. Δεν χρειάζεται, σιγά τον ανταγωνισμό που θα έχω. Ειδικά ο ΠΑΟΚ προβλέπω από τώρα να μην σηκώνει πρωτάθλημα με τίποτα όμως. Ναι, με τίποτα. Δευτερότριτος, στην καλύτερη. Λοιπόν, basketball, τα ξέρουμε έτσι, έγινε η μπόμπα εκεί, η κίνηση του ΠΑΟΚ για Οσμάν, κυνηγάει και το Λιόπουλο. Εδώ κυνηγάει μέχρι και Ντόρσι λένε. Βεζέγκοφ με 6 εκατομμύρια το χρόνο, κάτι τέτοιες αρλούμπες, με τίποτα δεν ισχύει αυτό. Κοίταξε να δεις, ας κοιτάξουμε εμείς τα δικά μας, λέω εγώ, που έχουν πάει ήδη Μπαρτζόκας, Μπαφές και Λεπενιώτης στο Las Vegas για άλλη μια σεζόν για το Summer League και τελικά φέτος μπορεί όντως να πετύχει τη φάση με τον Γκαρσία, τον Jones, αυτόν τον παίχτη από Δομινικανή Δημοκρατία, τον συμπατριώτη δηλαδή του Μοντέρο. Θα δείξει όμως, ο Jones Γκαρσία είναι τριάρι, να το ξέρουμε αυτό, και θα σου ήταν χρήσιμος. Μαζί με Σεγγέλια, κι όμως δεν θέλει Σεγγέλια. Ο Μπαρτζόκας μαθαίνω, θέλει κάτι πιο καινούριο, φρέσκο, νέο, κάτι πιο αθλητικό. Τι να σου πω, θα δείξει, πάντως έχει ποιότητα ο Σεγγέλια. Έτσι, ξέρει πολλά κιλά basketball. Στο λέω εγώ, έχει περάσει από Αμερική, αυτά NBA, Chicago Bulls, Brooklyn Nets, από ό,τι θυμάμαι. Έτσι, αλλά και στην Ευρώπη έχει οργιάσει να πούμε, βεβαίως, μια χαρά παίχτης είναι. Αυτός και βασικός κάνει για ομάδα γενικά, αλλά Ολυμπιακό δεύτερος εφόσον ερχόταν, λέμε. Ενώ ο Μπαρτζόκας έριξε άκυρο και για Καστέλο, συμφωνώ απόλυτα διότι πιο πολύ πεντάρι είναι, stretch κι αυτός. Ο Παναθηναϊκός πάντως έχει stretch. Και φυσικά για Μπουσέλε που παίζει και 4 και 5, και φυσικά Μίτογλου, και εκεί σου κάνει ζημιά με τα τρίποντα στο 5, καταλάβες. Αυτό είναι το σύγχρονο basketball. Το κάνει και ο Αρεμπάιο αυτό στην Αμερική. Βεβαίως, για μένα είναι ο κορυφαίος Αρεμπάιο. Ας λένε για Γιόκιτς και τα φρύδια μου κουνιούνται. Δεν γουστάρω εγώ. Εγώ στηρίζω τον Αμερικανό στα ίσα. Και αθλητικός, ας είναι πιο κοντός, δεν πειράζει, πιο πλήρης παίχτης. Βέβαια. Μιλάω για τη θέση 5. Αυτά είναι γούστα τώρα. Άλλος θα σου πει ότι γουστάρει άλλο παίχτη. Πάμε παρακάτω. Αφού σε εσάς τα αδέρφια δίνουν εκεί, προσφέρουν ή της Dubai BC 1 εκατομμύριο και εσείς ζητάτε 3, βρείτε τα στα 2 και είμαστε εντάξει. Και ας πάει όπου θέλει αυτός, ο Τεξανός. Ναι, έχει προσφέρει, αλλά είπε κουβέντες που δεν έπρεπε ο τρόπος αυτός. Έλλειψη σεβασμού. Τελείωσε για μένα προσωπικά, εντάξει. Άλλοι Ολυμπιακοί προσωπολάτρες τον λατρεύουν ακόμη, δικαίωμά τους. Τίποτα, δεν σηκώνουμε εμείς εδώ. Αν το πας και ηλικιακά, συμφέρει να κρατήσεις το Ντόρσι. Έτσι δεν πάει, έτσι πάει. Ας πάνε εκεί τα πολλά τα λεφτά για το ελληνικό διαβατήριο, όχι για τον 35χρονο σχεδόν. Άντε, μπράβο. Και εσύ ο τοξικός, ο απέναντι, να σου υπενθυμίσω ότι είχε συγχαρεί κάποτε τον Οσμάν επειδή
Δεν θα έπαιρνε κανένα παίχτη από Ολυμπιακό, είχε πει. Αυτά να λέγονται, ενώ εσύ ο ίδιος θες τον μισό και βάλει Ολυμπιακό. Είναι έτσι ή δεν είναι? Άμα είσαι άντρας, παραδέξου το. Αλλά όχι, εντάξει, ο καθένας και η καθεμία μπορεί να πει ότι είναι άντρας. Άλλο άντρας, άλλο αρσενικό. Για μένα, πάμε. Ξανά στα δικά μας, δηλαδή, εγώ θα γούστερα στο 4 κιόλας Anthony Gill, βεβαίως, άλλος που ξέρει πολλά κιλά basketball. Τι κιλά, τόνους ο τύπος. Στους Washington Wizards, εκπληκτικός και φίλος προσωπικός του Μπαρτζόκα. Βεβαίως, με 1000 πάει και 34 στα τέτοια μου. Είναι παιχτάρα του κερατά και τον θέλω. Μένει και ο Τζόζεφ, έτσι, με την οψιόν 15 του μηνός. 15 του μηνός είναι και του walk-up, πρόσεξε, που αναγκαστικά εκεί το ανανεώνεις και μετά τον πουλάς, εννοείται. Εφόσον τόσο πολύ θέλει να φύγει, ας τραβήξει, είπαμε. Παπα-Νικολάου πάντως έμεινε, έτσι, με 850 τον πρώτο χρόνο και τον δεύτερο 750, σύνολο 1.600. Πάμε στα δικά σας τα σχόλια να ακουστείτε. Να γίνει κλασικά εδώ διαδραστική η φάση, interactive δηλαδή, της εκπομπής, ξεκινώντας εννοείται από εξαιρετικά μέλη του καναλιού, δηλαδή Δημήτρης Χριστοδουλέας, από τα κορυφαία σχόλια του έτους μη σου πω κιόλας, εδώ, σου λέει στα ίσα κάτι πανέξυπνο, με πινελιά 2 λόγια τέλος, δηλαδή άγαλμα πρέπει να κάνει ο Μαρινάκης στο Σιλαϊδόπουλο, διότι με τον Κοστούλα πέρυσι και φέτος με Αντρέ Λουίζ κονόμησε χάρη σε αυτόν, τον έχει κάνει άρχοντα, βεβαίως. Αυτός δούλεψε και τους δύο αυτούς παίχτες που λες, όχι ο Βάσκος, αλλά αυτά μα τα πει σε άλλους που είναι προσωπολάτρες, θα μας βρίζουνε, ξέρεις, τα ξέρουμε αυτά, αυτοί πηδιούνται πάντως μετά. Επόμενο σχόλιο. Γιώργος Ανάργυρος που κάποτε έχει στηρίξει, λέει ότι είδε το φιλικό και θυμήθηκε τα περσινά, εγώ να δεις. Πρέπει να φύγει ο Σεντριλίμπαρ χαρακτηριστικά. Μάλιστα, Κώστας Κωνσταντίνος. Δυστυχώς μας βλέπει πάλι με κολήρια εντός Ελλάδος. Ναι, ειδικά απέναντι σε μικρομεσαίες ομάδες, αυτό θα γίνεται όσο είναι προπονητής ο Βάσκος. Μετά, είναι ο Φίλιππος ο Κάρλος. Λέει να δώσω πόνο. Αυτό είναι το λιγότερο. Κώστας Καλίνικος από πάνω Χίο. Μέτρια εμφάνιση λέει με Λέοβεν. Εγώ θα έλεγα προς κακή, ειδικά για ένα 60 λεπτό, πολύ κακή θα έλεγα. Και είναι λέει σουρεαλιστικό το να αποθεώνουν το Βάσκο όταν η ομάδα μας παίζει κατά τέτοιο τρόπο. Στο μπάσκετμπολ λέει ο τοξικός, μέσα σε όλα λέει, κάνει και ένα σωστό. Δηλαδή τι, μαζεύει έτσι εκεί με τη σέσουλα τα ελληνικά διαβατήρια. Ενώ εμείς τώρα τίποτα, μας έχουν πρίξει εδώ τα μπαλάκια, ο walk-up με τον Ντόρσι. Χάρηκε λέει για Οσμάν που έφυγε διότι είναι και παιχταράς, έτσι. Και φυσικά θα χτίσει η ομάδα ο ΠΑΟΚ γύρω από αυτόν, βεβαίως, είναι μπουκαδόρος, εκπληκτικός. Παίζει κάθετο basketball, παίζει αμερικάνικα ο άτιμος. Αυτό, το γουστάρω, νέγρικα, αυτό, μετά. Captain Ace 10 λέει ότι θέλει κάποιος να του πει, άμα, ξέρω εγώ, κάνουνε τακτική στην προπόνηση. Τι να σου πούνε, αφού δεν κάνουνε, κάνει μπαμ αυτό. Πίεση ψηλά και μετά τι, το χάος, απαντάω εγώ, τίποτα. Ξεκινάει η δεύτερη χρονιά τώρα χωρίς τακτική, άμα τρώμε γκολ στα πρώτα λεπτά όπως πέρυσι θα καθόμαστε μετά ο κλαδόν και θα περιμένουμε να λήξει ο αγώνας παρακαλώντας να μην φάμε άλλο γκολ. Άντε, μετά είναι ο Μανώλης ο Αναγνωστάκης που σωστά λέει ότι όπως το ποδόσφαιρο έτσι το basketball λέει τώρα βλέπεις μπαίνουν μέσα ομάδες με πολλά λεφτά τύπου Hapoel Tel Aviv, Dubai BC, Παναθηναϊκός και τώρα εσχάτως ΠΑΟΚ. Βεβαίως τα σκορπάνε αφιδώς εκεί να πούμε. Και ξέρεις μετά τι γίνεται, λόγω του μαύρου χρήματος που ξεπλένουν, βεβαίως. Άσε, μην τα λέμε όλα. Εδώ πέρα εγώ ούτε τα μισά δεν λέω από όσα γνωρίζω και καμιά φορά υποθέτω. Βάλε μέσα όχι μόνο και έτσι αυτό που λες για μαύρο χρήμα, ξέπλυμα και αυτά, αλλά και φυσικά για το doping, έτσι. Αυτά τα λέμε τώρα, έτσι, για το πολύ σοβαρό θέμα αυτό, τη μάστιγα που λέγεται έτσι αναβολικά μετά. Είναι ο ταξιάρχης, ο οποίος σωστά λέει ότι ο Βάσκος ζητάει φιλικούς αγώνες με πιο μεγάλους αντιπάλους υποτίθεται, διότι δεν θέλει να κλείνονται πίσω για να διευκολυνθεί η ομάδα. Εντάξει, είναι και αυτό μέσα, παίζει. Πλάκα όμως, αυτές οι βορειοευρωπαϊκές ομάδες, το τονίζω, δεν κλείνονται και πίσω ιδιαίτερα, ειδικά από κάτω χώρες εκεί. Τι ξέρεις τι είναι κάτω χώρες, έτσι. Ολλανδία, Μπενελούξ που λέγαμε. Τέτοια, Βέλγια, λοιπόν, Σκανδιναβίες. Ακόμη και στην Πολωνία δεν αμήνονται και τόσο σιγά. Κατάλαβες τέτοιες ομάδες. Ορίστε τώρα Ολλανδικές. Ξέρω εγώ, Φορτούνα πως λέγεται. Και μετά καπάκι Παρασκευή και Σάββατο Άγιαξ. Τίποτα, δεν υπάρχει άμυνα. Άρα κομπλέ. Και λέει δεν μπόρεσε να δει τον αγώνα. Εντάξει, δεν πειράζει. Τον φιλικό με τη Λέοβεν. Αλλά το αποτέλεσμα είναι ανησυχητικό λέει. Για το walk-up να δούμε λέει ποιοι θα τον σεβαστούν.
Δηλαδή, ποιοι θα του πληρώσουν αυτά που θέλει. Είδομεν. Και μετά είναι και ο 63 ζήσεις 63, που λέει ότι η ομάδα δεν έχει αρχή, μέση και τέλος. Έχει γίνει κέντρο διερχομένων. Δυστυχώς φύγε σε λασί και τέτοια. Μεταγραφές με στραγάλια και στο μιλητό κυρίως. Τραγική. Ο άλλος σκόραρε λέει και τραυματίστηκε. Άμα δεν φέρει παίχτες από το πάνω ράφι, θα είμαστε χειρότεροι από την περσινή σεζόν. Με το σύστημα αυτό του Βάσκου, λέει, οι μισοί παίχτες θα είναι τραυματίες με την πίεση ψηλά συνέχεια βεβαίως. Και άλλοι μισοί θα θέλουν να φύγουν. Η διοίκηση συνεχίζει να πετάει, να μολάει. Χαρταετό, λοιπόν. Έτσι είναι τα υπόλοιπα. Θα τα πούμε κλασικά τα απόγευμα εννοείται της Δευτέρας. 13 του μηνός, 13 Ιουλίου, έχω βάλει από κάτω περιγραφή, αλλά και σε σχόλιο δικό μου καρφιτσωμένους συνδέσμους. RSP Sports, όπου εκεί ανεβάζω εκπομπές για πιθανές μεταγραφές. Μιλάμε τώρα. Όλο το 24ωρο ανεβαίνει πράγμα. Γίνεται δουλειά απίστευτη. Από κάτω. RSP TV, όπτικο ακουστικό υλικό δυνατό. Βεβαίως, αλήθειες και εκεί επιτάπητος. Τα βλέπεις και τα ακούς. Και τέλος. RSP Music, όπου εκεί ανεβάζω κομματάρες, έχει ανέβει φρέσκο δυνατό. Άλλη αλήθεια και εκεί. Βεβαίως. Ανομαλίες. Όπως τα λέω είναι. Αποδεδειγμένα αν το ψάξεις. Λοιπόν. Εφόσον που λες εδώ τη φάση τη γούσταρες, κάνε παρακαλώ like, κάνε εγγραφή, σχολίασε, κοινοποίησε, πάτα hype σε tablet ή κινητό. Και φυσικά πάτα και το καμπανάκι εφόσον με το καλό έχεις κάνει μόλις την εγγραφή για να λαμβάνεις ειδοποιήσεις για όσα θα ανεβαίνουν καθημερινώς αφιλοκερδός, συνεχώς και δυναμικός. Και επίσης super thanks μέλη, αλλά και μέσω Irish Online Payment σου δίνω τηλέφωνο άμα συνεννοηθούμε από κάτω στα σχόλια, διότι η φάση εδώ είναι one man show. Και τι εννοώ, δεν έχω αφεντικά, γράμμες τηλεφωνικές, χορηγούς ή και προϊόντα που να προωθώ όπως έχουν όλοι οι υπόλοιποι δημοσιογράφοι και μη σε αυτήν εδώ την πλατφόρμα που λέγεται YouTube. Λοιπόν, αυτά για τώρα, τα υπόλοιπα είπαμε πότε τα λέμε, δώσαμε ραντεβού. Ευχαριστώ για όλα, δηλαδή ακρόαση, στήριξη, συμμετοχή, τα πάντα. Χαίρετο και ζήτω ο Ολυμπιακός!